Μπράβο ρε. Μπράβο κοπέλα. Μπράβο. Η ώρα παιδιά. 6 ώρα το απόγευμα. Τον παίρνω και φεύγω. Εδώ Λίζα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έλα, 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 έλα. Έλα, έλα. Άστο, άστο. Μπράβο, μπράβο. Μαξ, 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 Μαξ. Μπράβο. 6 ώρα παιδιά. Και την Τετάρτη έβγαλα ένα και με έφυγε. Με έφυγε ο πούστης. Απόγευμα. 3 σκυλάκια. Λάγαρος. Φεύγω. Μισή ώρα είναι. Στο πουρνάρι. Αυτά. Μπράβο ρε Λίζα.